Τι κάνουμε λοιπόν? Αφού τρώνε από εκεί οι εφορίες, τρώνε οι πολεοδομίες, συνεννοούνται μερικοί και δεν πληρώνουν καθόλου εφορία, κινούνται με τα μαύρα. Τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να σκεφτούμε αυτό που θα άνοιγε το δρόμο σε μια καλύτερη διαβίωση του ελληνικού λαού. Και αυτό που θα άνοιγε στα αλήθεια το δρόμο ήταν να αυξηθεί η παραγωγή. Και αυτό όλοι το λένε, λίγο πολύ για αύξηση το λένε. Και ο Παπαντρέου λέει πράσινη ανάπτυξη. Και ο Καραμαλής λέει διαρθρωτικές αλλαγές. Και οι οικολόγοι λένε, αυτοί λένε μικρή παραγωγή. Το κάθε χωριό να φτιάξει την παραγωγούλα του και να συνεννοείται με τα διπλανά του. Και να μην δώσουμε και τόση έμφαση στο διεθνές εμπόριο. Μικρές επιχειρήσεις. Αυτά όλα είναι μέτρα για καταστροφή. Η αληθινή παραγωγή υπάρχει στην Ελλάδα και είναι μπλοκαρισμένη. Σήμερα υπάρχουν μέσα στα συρτάρια των Υπουργείων καταχωνιασμένες επενδύσεις δεκάδων δισεκατομμυρίων ευρώ. Κάποιοι γράφουν ακόμα και για 109 δισεκατομμύρια ευρώ. Μόνο να σας διαβάσω λίγες χαρακτηριστικές επενδύσεις που έχουν ακυρωθεί ουσιαστικά από μια πολιτική που μπλοκάρει τις επενδύσεις τα τελευταία ιδιαίτερα 10-15 χρόνια στην Ελλάδα, και θα δείτε πού είναι τα λεφτά. Στις Σάπες είναι ένα εργοστάσιο να γίνει χρυσού και το εμποδίζουν με τρόπους που θα εξηγήσουμε παρακάτω. 200 εκατομμύρια ευρώ επένδυση. Στην Πετρόλα περιμένει χρόνια μια επένδυση 300 εκατομμυρίων ευρώ. Στη Μεγαλόπολη έχουν παραγγελθεί, έχουν οργανωθεί να εγκατασταθούν 50 ΜΒ φωτοβολταϊκών, η δεύτερη επένδυση στον κόσμο, γιατί έχουμε εδώ πολύ ήλιο και ρίξανε βάρος κάποια ξένη εταιρεία, 300 εκατομμύρια ευρώ. Ανεμογεννήτριες στη Λακωνία, 300 εκατομμύρια ευρώ. Ο Αχελώος ποταμός, όπου με μία παράκαμψη θα μπορούσε να βγει στο μέρος της Θεσσαλίας, στην Ανατολική Ελλάδα που βρέχει λιγότερο, από τη Δυτική που βρέχει περισσότερο, και να ιδρεύσει την Πεδιάδα. Αυτό ήταν ένα γιγαντιαίο έργο που το ευνούχησαν, το εμπόδισαν και το φτάσανε να είναι μόνο το 15% του νερού του Αχιλλώου για να ιδρευτεί η Λάρισα και να γίνουν μερικά περιορισμένα ιδρευτικά έργα στο νομό και να γίνουν και κάποια φράγματα που θα έχουν υδροηλεκτρικό ενδιαφέρον. Αυτά ήταν 500 εκατομμύρια ευρώ που είναι θαμμένα, είναι τρύπες στο βουνό από όπου θα πέρναγε το νερό και μένουν εκεί αναξιοποιητά χρόνια. Και ήταν να ξεκινήσει τώρα ένα έργο 250 εκατομμύρια ευρώ. Μπλοκαρίστηκε και αυτό. Και ο Παπαντρέου άφησε σαφώς να εννοηθεί ότι θα το σταματήσει. Τουρισμός. Στη Σιτία της Κρήτης υπάρχει μπλοκαρισμένη μια επένδυση 1,2 δισεκατομμυρίων ευρώ. Που την έχουν μπλοκάρει εκεί λέγοντας ότι θα χαλάσει το τοπίο. Είναι κάτι ξεροβούνια. Στην Ηλία μία επένδυση 300 εκατομμυρίων ευρώ που πάγωσε με τις φωτιές του 2007, και στη Ζαχάρο μία επένδυση που μπλοκαρίστηκε επίσης τελευταία, που θα πήγαινε γύρω στα 150 εκατομμύρια ευρώ. Στη Μελίτη, στη Φλόρινα κοντά, μία εγκατάσταση λιγνητική 450 ΜΒ με προϋπολογισμό 670 εκατομμύρια ευρώ. Μπλοκαρίστηκε. Στην Πτολεμαΐδα 5, 670 εκατομμύρια ευρώ. Στο Αλιβέρι, 800 ΜΒ που με μια απλή αναλογία, εγώ έκανα ένα πρόχειρο λογαριασμό γιατί δεν βρήκα πόσο ακριβώς θα κοστίσει, είναι τουλάχιστον 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Και 1 δισεκατομμύριο ευρώ, 800 ΜΒ της ΔΕΗ στη Λάρινο. Όλα μπλοκαρισμένα. Μόνο αυτά αν τα προσθέσετε και βάλετε μαζί και ένα έργο
που είναι γνωστό σε όλη την Αθήνα, όπου απολύθηκαν 800 εργάτες πάνω σε περίοδο κρίσης, αυτό που θα γινόταν το εμπορικό κέντρο στο Βοτανικό, 120 περίπου εκατομμύρια ευρώ, όλα αυτά είναι πάνω από 6-7 δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι κάποια από τα 100 δισεκατομμύρια ευρώ που στερούν από τον ελληνικό λαό. Και τα περισσότερα από αυτά είναι από κινήματα του συνασπισμού, μια επιτροπή πολιτών, γενικά λίγος κόσμος, κάποιοι οικολόγοι και υποδάβληση και βοήθεια σε αυτά τα κινήματα, έμεση από την ηγεσία του Πασόκ και από την ηγεσία Καραμαλή μέσα στη Νέα Δημοκρατία. Και βεβαίως σπανίως λείπει από αυτά το λεγόμενο Κουκουέ. Αν και αφού δουλεύουν καλά αυτές οι επιτροπές, δεν θέλει να εκτίθεται πια τόσο στους εργάτες. Κάποτε τα κλείνε το ίδιο. Τώρα έχει αφήσει αυτή τη δουλειά στο συνασπισμό για να διατηρεί καλύτερες σχέσεις με τους απολυμένους ή διαμαρτυρόμενους εργάτες. Πώς γίνεται αυτή η ματέωση? Συνήθως γίνεται μέσα από το Συμβούλιο της Επικρατείας, συγκεκριμένα το 5ο τμήμα του Συμβουλίου της Επικρατείας, που αν προσθέσουν τα έργα που έχει εμποδίσει να γίνουν, θα μπορούσαν να έχουν μετατρέψει την Ελλάδα σε μία από τις πιο βιομηχανικά ανεπτυγμένες χώρες της Ευρώπης. Δισεκατομμύρια δισεκατομμυρίων έχουν χάθει, επειδή τα μπλοκάρει συστηματικά. Και ξέρουν αυτοί που κάνουν τα κινηματάκια τους ότι τελικά το Συμβούλιο της Επικρατείας τα μπλοκάρει. Γιατί έχει το πράσινο φως από τις ηγετικές ομάδες των δύο κομμάτων των κυβερνητικών. Δεν θα μπορούσε κανένα μικρό κόμμα του 4, του 5%, του 3, του 2, του 1,5 να αλλάξει το ρου της ιστορίας αυτής της χώρας και να ρίξει το λαό της σε μια μεγάλη αθλιότητα. Και με φωτιές ακόμα ματαιώνονται τα σχέδια και οι επενδύσεις. Οι επενδύσεις στην Ηλία ματαιώθηκαν με τις μεγάλες πυρκαγιές του 2007. Και η θεωρία ήταν ότι τις φωτιές τις βάλαν αυτοί που θα κάνουν τις επενδύσεις. Απόδειξη ότι δεν τις βάλαν αυτοί είναι ότι αυτοί δεν ευνοήθηκαν από τις φωτιές, γιατί εξαιτίας των πυρκαγιών ματαιώθηκε το άρθρο 24, μέσα στο οποίο η αλλαγή του άρθρου 24 του Συντάγματος, που το είχαν φτιάξει κάποιοι με σαμποταριστικές τέτοιες αντιβιομηχανικές αντιλήψεις, σύμφωνα με το οποίο όλη η γη της Ελλάδας είναι δάσος. Κάθε έκταση που δεν είναι δάσος αλλά έχει μια ελάχιστη βλάστηση, τη βγάζουν δασική. Και αυτό θα άλλαζε η νέα μορφή του άρθρου 24. Κι όμως ματαιώθηκε, και ματαιώθηκε χάρη σε αυτές τις φωτιές, και ματαιώθηκαν όλα τα έργα που γίναν στο περιβάλλον αυτών των πυρκαγιών. Λες και υπήρχε κανένας στοιχειωδός ευφυής καπιταλιστής που θα πήγαινε να κάψει τα δάση στα οποία θα στήριζε την εικόνα της επένδυσής του. Και το ίδιο είπανε και για την Αθήνα. Οι φωτιές της Αθήνας του 2009, αυτές εδώ, καταργήσανε ουσιαστικά πολιτικά, δημιουργήσαν τη βάση για να καταργηθεί πολιτικά ένα σχετικά προοδευτικό νομοσχέδιο αυτής εδώ της κυβέρνησης. Ένα ρυθμιστικό σχέδιο για όλη την Αττική, όπου έλεγε εδώ μπορούν να γίνουν τουριστικά έργα, εδώ μπορούν να γίνουν βιομηχανίες, εδώ μπορεί να γίνουν εμπόρια, αυτοί θα είναι οι οδικοί άξονες. Μιλάμε για μια λέλαπα. Καλά, θα μου πείτε, βάζουν φωτιές. Ποιοι τις βάζουν τότε? Έχουν φτάσει εκεί για να κάνουν σαμποτάζ. Ποιοι? Υπάρχουν άνθρωποι που μισούν την ανάπτυξη σε τέτοιο βαθμό. Εκείνο που ξέρουμε εμείς είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι που διοικούν αυτή τη χώρα και έχουν σαμποτάρει πραγματικά την ανάπτυξη.